Καλώς ήρθες στο Momentum Plus Trading. Εδώ η στρατηγική μας βασίζεται σε 3 πυλώνες. Data, Momentum, Trading. Ο στόχος μας είναι ξεκάθαρος. 2 με 3% εβδομαδιαία απόδοση με απόλυτη πειθαρχία και διαχείριση ρίσκου. Κάθε Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη, μεταξύ 9 και 9 και 4 ώρα Ελλάδος, το σύστημά μας παράγει 2 κρίσιμες ειδοποιήσεις. Το Daily Digest και τα High Probability Trades. Στο Daily Digest θα βρεις το Market Context, ενώ στα High Probability Trades θα δεις τα κορυφαία setups της ημέρας. Κάθε ειδοποίηση περιέχει δυναμικούς συνδέσμους για πλήρη ανάλυση, τους οποίους μπορείς να μεταφράσεις άμεσα στα ελληνικά μέσω του browser σου. Πώς επιλέγουμε? Στην ενότητα High Probability Trades, τα setups είναι ήδη ταξινομημένα για σένα. Στην κορυφή της λίστας θα βρίσκεις πάντα τα trades που συγκεντρώνουν το υψηλότερο AI score και confidence score. Εστιάζουμε σε ευκαιρίες με confidence άνω από το 75% και AI score τουλάχιστον 7/10, ενώ για μέγιστη ασφάλεια προτιμάμε setups με 80% confidence και 8/10 AI score και πάνω. Η στρατηγική μας είναι ταχεία, με θέσεις που διαρκούν 1 έως 3 μέρες. Γι' αυτό δεν αγοράζουμε ποτέ Πέμπτη και Παρασκευή. Επιλέγουμε σκόπιμα το δεύτερο μισό της συνεδρίας στη Νέα Υόρκη, μετά τις 2 το μεσημέρι, ώστε οι κινήσεις να έχουν σταθεροποιηθεί και να αποφεύγουμε το άσκοπο volatility. Εδώ θα δεις τη στρατηγική στην πράξη. Κάθε φορά που ανοίγω ή κλείνω μια προσωπική θέση, λαμβάνεις real-time ειδοποίηση για new position entry ή exit. Αν οι συνθήκες αλλάξουν, θα λάβεις ειδοποίηση status change για έγκαιρη έξοδο, διασφαλίζοντας ότι προστατεύουμε τα κεφάλαιά μας κάθε στιγμή. Η διαφάνεια είναι το παν. Κάθε Παρασκευή στις 9:30 βλέπεις το Weekly Report και την τελευταία μέρα κάθε μήνα το Monthly Report της απόδοσής μας. Όλα τα αποτελέσματα μετριούνται σε μονάδες R για να ξέρεις ακριβώς τι κερδίζεις βάσει του ρίσκου σου. Πάτσε τώρα το reaction κάτω από το μήνυμα υποδοχής για να ξεκινήσεις. Data, Momentum, Trading.